Λοιπόν, αυτά είναι τα 4 πράγματα που μισώ. Λοιπόν, σπίτι πολύ λόγο, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, 1. Μισώ τα μου λένε όλοι τους ότι δυναμώνει τα μαλλιά, τα μακραίνουν, δυναμώνεις κιόλας εσύ, ψηλώνεις. Δεν με νοιάζει. Συνέχεια και για τα ρεβιθιά μου το λένε με τα συγγένομαι και για τα αυγά, για τα πάντα. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Δεν μου αρέσουν εμένα τα αυγά. Πάτε τα εσείς που σας αρέσουν και τα λατρεύετε. Εμένα όμως όχι. Επειδή μου φέρνουν μια αγούλα, μου φέρνουν μετά, ότι δεν το καταλαβαίνετε. Θέλετε να κάνω μετά? Όχι. Θέλετε να σφουγγαρίσετε? Όχι. Έχετε σφουγγαρίσει εδώ? Όχι. Πώς θα καθαρίσετε τώρα μετά με το έφαγα το αυγό? Το καταραμένο αυγό. 2. Οπα. 2. Λοιπόν. Οι κομμάτριες. Λοιπόν. Μισό λεπτό να κάτσω. Οπότε βλέπετε, εμένα το μαλλί μου είναι έως εδώ. Βασικά, μου φτάνει έως εδώ. Αλλά τώρα που το έκανα γύρω, μου κόβει. Λοιπόν, θέλω να το κόψω έως τόσο. Εδώ. Τόσο. Όλο αυτό να φύγει. Φύγε να φύγει. Φύγε. Και μου κόβει τόσο. Γιατί να το κόψω αυτό? Το θέλω το μαλλί μου. Το θέλω. Όχι ως εδώ. Θέλω έως εδώ. Είδες πόσο μεγάλη διαφορά. Να φύγει αυτό το πράγμα. Να φύγει ψηλή. Να φύγει το αδυνάτσι με το μαλλιό. Και μου κόβει το μισό μαλλί. Μετά άντε να μακρύνει. Θα κάνουμε 10 χρόνια. Κοπέλα μου, κοίτα, έτσι όπως είναι το μαλλί, έτσι όπως είναι, το παίρνεις το βρεγμένο, γιατί τα βρέχουν πρώτα, και το κόβεις τόσο. Σου είπα τόσο. Όπως είναι. Τόσο. Τέλος πάντων, τόσο. Δεν είναι δύσκολο. Βάζεις τόσο. Πήγε ψαλί. Και μου κόβει το μισό μαλλί. Μετά άντε. Ας το πάει στο καλό. Πάει στο καλό το μαλλί. Έκανε μια γελά. Πάντα το κάνει. Πάει στο καλό. Άνθρωπος είναι, θα κάνει. Τα ονόματα της. Της λένε Παναγιώτα. Βγάζουν το Πανα, γιατί δεν τους αρέσει, και δώσουν το Γιώτα. Κοπέλα μου όμορφη, γλυκιά. Γιατί το βγάζεις, Γιώτα, Νίτσα. Τι είναι το Νίτσα και το Νίτσα? Πασχαλιά, γιατί λέγε Πασχαλιά, δεν τους αρέσει αυτό το όνομα. Ωραία, Γαροφαλιά, Γαροφαλίτσα, Πασχαλίτσα. Πασχαλιά, Πασχαλίτσα, Λίτσα. Γαροφαλιά, Γαροφαλίτσα, Λίτσα. Γιατί? Το Λίτσα είναι τώρα, δεν θυμάμαι. Αλλά, θα σας ρωτήσω. Από πού βγαίνει το Λίτσα? Γιατί είναι και κάποια πληροφορά που το λένε 9 χιλιοί. Από πού βγαίνει το Λίτσα? Λες, πότε γιορτάζει η Αγία Λίτσα? Πότε γιορτάζει η Αγία Νίτσα? Γιατί κόβεται το όνομά σας. Πάει στο 3. Πάμε στο 3. Τρίτο και πάμε καιρό. Ας πούμε. Τώρα. Για τους εγωιστές. Πάμε στους εγωιστές τώρα. Λοιπόν. Έχω γνωρίσει πολλούς εγωιστές. Δεν μου αρέσει να έχω συγγενείς, φίλους, εγωιστές. 5 λεπτά.
Δεν μου αρέσει συγγενείς και φίλους εγωιστές. Δεν μου αρέσει ο εγωισμός. Γιατί ρε φίλε να είσαι εγωιστής? Γιατί, είσαι εγωιστής. Θέλεις να έχεις πολλούς φίλους? Ωραία, το θέλεις. Γιατί τον δείχνεις απέναντι του στον εγωισμό σου? Επειδή μπορεί ο άλλος να μην θέλει να έχει εγωιστές φίλους. Γιατί τον δείχνεις τον εγωισμό σου? Θέλεις να γίνεις εγωιστής? Λάθος θέλεις να γίνεις εγωιστής. Επειδή μπορεί να μην έχεις τόσους φίλους όσο έχεις πριν που δεν έδειχνες τον εγωισμό σου και που δεν ήσουν εγωιστής. Τώρα όμως που έγινες και τον δείχνεις ότι είμαι εγωιστής, ναι, είμαι εγωιστής. Θα βάλω στο δωμάτιό σου ένα πανό που λέει είμαι εγωιστής. Δηλαδή τόσο το παραχέσαμε το θέμα. Με τους εγωιστές τόσο πολύ, τόσο. Ξέρω πάω πιο μπροστά γιατί δεν ξέρω αν θα με ακούτε. Γιατί να είστε εγωιστές ή να γίνετε εγωιστές? Γιατί, καταλάβετε το. Δεν είναι ωραίο πράγμα ο εγωισμός. Ωραία, είστε εγωιστές, μην το δείχνετε, μην το βγάζετε όμως παρά έξω, μην το δείχνετε στους συγγενείς σας, στους φυσανθρώπους. Στους συνανθρώπους. Μην το δείχνετε. Δεν είναι ωραίο πράγμα να είστε εγωιστές. Δεν θα έχετε πολλές φιλίες. Ωραία, μοιάζεσαι για τον εαυτό σου, ωραία, πολύ καλά κάνεις. Αλλά να μην το παρακάνεις και το θέμα. Ωραία. Αυτό για τους εγωιστές. Και τώρα πάμε στο τέταρτο. Το οποίο τέταρτο δεν ξέρω κι αν σας πείσει. Λοιπόν. Γιατί. Επιτέλους πήγα στους 5 συνδρομητές. Bitch. Λοιπόν, έχω πολύ μικρή γλώσσα. Έχω πολύ μικρή. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Είναι το τέταρτο. Το τέταρτο θέμα μας. Δεν σε μιλούσα. Τέταρτο πράγμα που μισώ είναι οι μύγες, τα κουνούπια. Οι μύγες, τα κουνούπια, όλα αυτά τα πετούμενα μικρούλια πραγματάκια. Οι μυγίτσες, οι μύγες, οι τόσες οι μύγες. Γιατί υπάρχουν και κάτι τόσες μύγες. Είναι και κάτι χρυσόμυγες, να. Ναι, κάτι τόσες χρυσόμυγες, κάτι τόσο μικρά χρυσομυγάκια. Όλα αυτά μου σπάνε τα νεύρα. Γιατί είναι καλοκαίρι. Έρχεσαι χαρούμενος, πας στο χωριό σου, στο εξοχικό σου, δεν ξέρω τι στο καλό είναι αυτό. Πας να ξεκουραστείς για μια εβδομάδα. 3-4 μέρες, άντε και μετά ξανά διακοπές. Δεν ξέρω, μπορεί μετά να πάτε και Αθήνα, όπου και να μένετε. Αλλά έχετε όπου και να πάτε τις μύγες, τα κουνούπια, όλα αυτά τα ζωήφια. Τα σκουλίκια, τα μυρμήγκια που έρχονται πάνω σου. Και σε κάποιους μπορεί. Είσαι να τα ποδαρώσεις με τις δεγκάνες. Είναι τόσες. Ούτε το μισό κεφάλι μου δεν πιάνει. Και αυτές έχουν δεγκάνες. Μπρος και πίσω. Αν σε τσιμπήσουνε, σε δηλητηριάζουν. Και αν έχεις... πώς λέγεται αυτό? Και αν έχεις αλλεργία σε αυτό, μπορεί να πάθεις κάτι, να γίνεις τόσο στο πόδι σου, να σε τσιμπήσει. Ποιος ξέρει τι μπορεί να γίνει? Εγώ δεν ξέρω. Τώρα για εσάς δεν ξέρω αν ξέρετε. Πείτε μου το κάτω στα σχόλια. Down. Λοιπόν... Οπότε καταλαβαίνετε. Είναι χειμώνας.
Έρχεστε από το σχολείο, από τη δουλειά, ό,τι και να είναι αυτό. Κουρασμένοι. Γιατί υπάρχουν οι μύγες. Ωραία, τρώτε, ξεκουράζεστε. Ας πούμε, εγώ που είμαι παιδί θα πάω για το σχολείο. Έρχεστε από το σχολείο, κουρασμένοι, διαβασμένοι από το διάβασμα, είστε λίγο ζαλισμένοι και από αυτό το πολύ πράγμα που έχει συμβεί στο βίντεο. Μπορεί να έχει σμαλώσει με κάποιους. Και δεν νιώθεις και τόσο καλά. Έρχεσαι να φας, να ξεκουραστείς και μετά να διαβάσεις. Και έρχονται οι μύγες πάνω σου. Είναι αρχές καλοκαιριού. Έρχεται η μύγα πάνω σου. Έρχεται εδώ. Τη διώχνεις, ξανάρχεται, τη διώχνεις, ξανάρχεται, τη διώχνεις, ξανάρχεται. Και μετά, για 5-10 λεπτά, ηρεμείς από τη μύγα γιατί έφυγε. Νομίζω ότι έφυγε. Τρόπος του λέγει. Έφυγε. Και μετά, έρχεται στο αυτί σου. Αυτό το σιχαμένο αυτό το σιχαμένο πράγμα. Σιχάμα της κοινωνίας είναι οι μύγες. Γιατί ποιος ξέρει τι μπορεί να έχουν πάει απάνω. Μπορεί να έχουν πάει επάνω σε σκατά και μετά να πάνε πάνω σε φαγητό. Και μετά δεν να το φας. Δεν ξέρεις ότι έχει πάει επάνω στο φαγητό. Και το τρως αυτό το φαγητό και γίνεσαι μετά... δεν πεθαίνεις. Απλά έτσι το. Και τα κουνούπια είναι αρχές καλοκαιριού, τέλος καλοκαιριού, καλοκαίρι, μέσα στο καλοκαίρι, είστε διακοπές. Και έρχεται ένα κουνούπι επάνω σου, σε τσιμπάει, σε ένα σημείο. Μετά στο άλλο πόδι, αλλά στο ίδιο σημείο. Μετά στο χέρι, στο ίδιο σημείο με το πόδι. Στο ίδιο σημείο με το πόδι από το δεξί χέρι. Σε τσιμπάει όπου και να βρει. Εδώ και σε τσιμπάει και στη γλώσσα. Μετά εδώ. Παντού, όπου και να βρει, πάει και τσιμπάει. Εγώ φοβάμαι όμως τα κουνούπια, επειδή μπορεί να είναι... γιατί μπορεί να τσίμπει σε κάποιον που να έχει πρόβλημα. Ψέματα. Εγώ φοβάμαι. Μήπως πάθει κάποιος ή εγώ καμία δηλητηρίαση. Ποιος ξέρει. Φοβάμαι και τα κουνούπια τίγρης, αλλά μου λένε ότι δεν είναι στην Ελλάδα, δεν είναι στην Αθήνα. Μετά άλλοι μου λένε ότι είναι στην Αθήνα, ότι είναι στην Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα. Και μετά μου λένε ότι δεν είναι, μετά μου λένε ότι είναι, μετά μου λένε ότι δεν είναι και... Αυτά ήτανε τα 4 πράγματα που μισώ. Οι περισσότεροι κάνουν 3 πράγματα που μισώ, άντε 5. Ναι, εγώ δεν έχω άλλα πράγματα που μισώ. Λοιπόν, κάντε μου subscribe. Λοιπόν, αν είστε φαν μου και βλέπετε τα βίντεο και μπορείτε να κάνετε subscribe και like και να κάνετε και comment, κάντε ένα κλικ επάνω, κάντε ένα κλικ σε αυτό για να γράψετε τα σχόλια, κάντε ένα κλικ στην εγγραφή. Αυτή εδώ εγγραφή δεν μπορώ, έχω 5 συνδρομητές. Μπορεί να έχω και 6, δεν ξέρω, 5 ή 6. Αλλά, αν βλέπετε ότι έχω σταματήσει να κάνω βίντεο, μην ενοχληθείτε. Επειδή θα κάνω βίντεο. Αλλά όποτε συναντιέμαι με την ξαδέρφη μου και με την ξαδέρφη μου μπορεί να συναντηθώ 2 φορές το χρόνο. 2 φορές το μήνα. 3 φορές, 5. 10 φορές το μήνα. Ποιος ξέρει, μπορεί να συναντηθώ, ας πούμε, 1 μήνα, μπορεί να μην συναντηθώ καθόλου και το 2ο μήνα. Αλλά το 3ο μήνα μπορεί να συναντηθώ. Οπότε, όποτε συναντιέμαι με την ξαδέρφη μου τη Λίνα, θα κάνω βίντεο. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο, βγήκε πολύ μεγάλο, 14 λεπτά. Ελπίζω να σας άρεσε.
Like, comment και subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!